Γιατί η ζωή της Αγίας Μαρίας της Μαγδαληνής περνάει από διαρκείς συγκλονισμούς, σκανδαλισμούς και συγκλονισμούς. Ο πρώτος σκανδαλισμός είναι ότι είναι δαιμονισμένη και ο Κύριος την απαλλάσσει από ένα σύμπλεγμα 7 δαιμονίων, όπως αναφέρεται στην Αγία Γραφή. Εξής εκβεβλεί και 7 δαιμόνια, την οποία αφαίρεσε και την απείλαξε από την κυριαρχία 7 δαιμόνων. Η απάντησή της στον συγκλονισμό που δέχεται από την απελευθέρωσή της από τα δεσμά των δαιμόνων, να φανταστεί κανείς σαν ασφικτιά από την κυριαρχία του δαίμονα και ξαφνικά να λυτρώνεται, είναι η διακονία του Κυρίου εκ των υπαρχόντων αυτή, όπως και τις άλλες των άλλων γυναικών. Απαντάει με την διακονία, με την αφιέρωση και τελικώς, όπως αναφέρουν επίσης οι Ευαγγελιστές, με αυτές τις απλές λεξούλες που είναι γεμάτες όμως σημασία, κατακολουθεί τον Κύριο, τον ακολουθεί με πιστότητα όπου πηγαίνει και είναι συνελληληθία και αυτή, βρίσκεται δηλαδή μαζί του σε διάφορες σημεία, κυρίως όπως εμφανίζονται προς το τέλος της πορείας του της επί της γης και πριν από το γεγονός, κατά το γεγονός μάλλον του πάθους και το γεγονός της Αναστάσεως. Δεν ησυχάζει, ετοιμάζει και αυτή τα αρώματα και πορεύεται την επόμενη μέρα για να λείψει τον νεκρό Ιησού. Ένας δεύτερος σκανδαλισμός τον οποίο δέχεται είναι ο σκανδαλισμός του πάθους. Πώς μπορούσε να φανταστεί ότι αυτός ο οποίος την απείλαξε από τον δαίμονα και από την κυριαρχία του και τον οποίο τον ζει ως διδάσκαλο, όπως η ίδια το λέει, αυτός να βρίσκεται θύμα του δαίμονος και του διαβόλου, έτσι θα έλεγε το μυαλό της, πάνω στο σταυρό. Δεν ξέρουμε πόσο θα κατανοούσε το εκούσιο του πάθους. Περισσότερο θα έβλεπε τον Κύριο σαν θύμα της ανθρώπινης κακότητος και της δυνάμεως του διαβόλου. Και εκεί πηγαίνει και όπως ζει τη φρίκη του όλου γεγονότος και την θέα της ταφής του. Από μακριά λέει, μακρόθεν εθεώρουν που τίθεται. Δεν είναι έτσι τυχαίες οι λέξεις. Και αυτές μας μεταφέρουν και εμάς στα αισθήματά τους, στη χάρη τους, στην κατάστασή τους.